έχουμε λήξει πρόθεσμες υποχρεώσεις για το μήνα Απρίλιο, υπερθυμίζω ότι έχουμε 2 Μαΐου σήμερα, 304.671 ευρώ. Τα ποσά αυτά αφορούν σε ποδοσφαιριστές οι οποίοι έχουν κάνει προσφυγές, έχουν δικαιωθεί, έχουν διακανονιστεί οι δόσεις τους, ένα είναι αυτό, και με ποδοσφαιριστές που έχουν έρθει σε συμφωνία. Λόγου χάρη Μπαρκαλά και Ρόβας. Εάν δεν πληρωθούν τα ποσά αυτά, παρακαλώ, δεν βλέπω. Τώρα λέμε προσφυγές, δηλαδή λέμε και με λεφτά που χρειάζεται. Όλοι αυτό λέμε. Όλοι έχουν κουράσει όλοι το ένα τον άλλο. Έχουν κουραστεί όλοι. Ναι, πρέπει να ξέρουμε. Το ξέρουμε, αλλά τα έχουμε και πει. Σημαντικό είναι, παραιτήθηκε η δικούσα. Παραιτήθηκε. Τελείωσε η παραιτήθηκε. Να ολοκληρώσω, Νίκο. Να ολοκληρώσω. Ξέρω τι θα πει. Έχουν κουραστεί όλοι. Και λέμε, τώρα τη στιγμή, πρέπει όλοι μας να βγουν 5 άτομα, σοβαρά ή αύριο να πάρει μια αναβολή. Νίκο, τελειώνω. Για το μήνα Μάιο οφείλουμε 200.000 ευρώ. Για το μήνα Ιούνιο 159.000 ευρώ. Ναι, εγώ έχω να κάνω μια πρόταση. Αφού είναι 500.000 ευρώ, εγώ απίθυνα πρόσθεση στον κύριο Πρωτοβουλιακάκη, κάνω την εξής πρόταση. Σας αρέσει ή δεν σας αρέσει, μπορείτε να με γιουκάρετε και να πετάσετε και καφέ. Όλα τα διοικητικά συμβούλια από το 1980 και τέφερ, είτε πρόεδροι είτε μέλη διοικητικών συμβουλίων, θα πρέπει όλα τα μέλη διοικητικών συμβουλίων, αυτό προτείνω εγώ, αρχίζει και μέχρι από τον εαυτό μου, θα πρέπει να μαζέψουμε μέχρι τέλος Μαΐου 1.000.000 ευρώ. Όλα τα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου. Γιατί εμείς από το